in Köln an den Folgen seiner Leukämieerkrankung gestorben ist. Sein Tod erschüttert mich tief und meine Gedanken gehen in die Richtung zu. Και πιστεύω ότι θα πρέπει αν μη τι άλλο να γίνει μια αναφορά γιατί γιατί ο Μιχαήλ Μόντς ήταν ένας άνθρωπος το όνομα του οποίου ήταν συνώνυμο με την ελπίδα και φυσικά για με προσπάθειες πάντοτε στο πολιτικό πεδίο. Θα ήθελα επίσης να αναφερθώ στη σύζυγό του, την οποία σκέφτομαι ιδιαίτερα και θα ήθελα να της μεταδώσω την βαθιά μου θλίψη και τα συλληπιτήριά μου για τον χαμό του σύζυγου της. Die der Deutsche Bundestag erlebt hat. Erlauben Sie mir auch meine persönliche Erinnerung. Ich habe Guido Westerwelle als empfindsam und als nachdenklichen Menschen erlebt. Ein Menschen, dessen Wort, wenn er es einmal gegeben hatte, auch Gültigkeit hatte. Einen verlässlichen und einen treuen Menschen. Und ich bleibe persönlich sehr dankbar für die vielen Begegnungen und die vielen Gespräche. Στον οποίο πάνω μπορούσες να στηριχτείς. Auch Gespräche, die ich nach seinem Abschied aus der Politik führen konnte. Dass er nun mit έμαθα πολλά από εκείνον. 54 Jahren nicht mehr unter uns ist. Και το γεγονός ότι δεν βρίσκεται πια μαζί μας είναι δύσκολο να το δεχτούμε. Όλη η πολιτική της Γερμανίας, το φιλελεύθερο κίνημα και φυσικά και εγώ προσωπικά. Meine Damen und Herren, jetzt möchte ich Ihnen über das berichten, κυρίες was wir heute hier τώρα θα ήθελα in να πω λίγα λόγια Brüssel για, την, για το τι είπαμε σήμερα στο Συμβούλιο EU-Türkei και το οποίο φυσικά οδηγήσε, αν θέλετε, σε μια κοινή απόφαση μεταξύ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Τουρκίας völlig neuartigen für uns und auch sehr schwierigen Flüchtlingskrise beschäftigt. Που θα έχει στόχο την αντιμετώπιση της πρωτοφανούς προσφυγικής κρίσης. Es schaffen wird. Η Ευρώπη θα τα καταφέρει και αυτό είναι το πρώτο βήμα και το πρώτο δείγμα προς αυτή την κατεύθυνση. Το ότι τα 28 κράτη-μέλη της Ένωσης σε συμφωνία με την Τουρκία αποφάσισαν να δράσουν μέσα σε μια πραγματική εταιρική σχέση είναι ένα πάρα πολύ καλό δείγμα. Αυτά λοιπόν που είχαμε ήδη συμφωνήσει τον Οκτώβριο του 2015 πιστεύω ότι βοηθούν στην αντιμετώπιση της κρίσης των προσφύγων και φυσικά και κυρίως εκείνων που βρίσκονται στην ιδωμένη της Ελλάδας. Πιστεύω ότι θα βοηθήσουν ιδιαίτερα και την Ελλάδα να αντιμετωπίσει την κρίση και να βελτιώσει τις συνθήκες διαβίωσης των ανθρώπων αυτών. Βέβαια, η συμφωνία αυτή αποτελεί πέραν από μια συμφωνία αντιμετώπισης της προσφυγικής κρίσης και έναν τρόπο αντιμετώπισης της παράνομης διακίνησης ανθρώπων. Ο στόχος αυτός είναι πάρα πολύ σημαντικός και πιστεύω ότι η συμφωνία με την Τουρκία θα μας βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση. Δεν πρέπει βέβαια να έχουμε ουτοπίες. Παραδείγματος χάρη, να πιστεύουμε ότι αυτά που συμφωνήσαμε σήμερα θα είναι αρκετά. Υπάρχουν ακόμα σημαντικά κενά και πολλά πράγματα που πρέπει να κάνουμε και να συμφωνήσουμε, λεπτομέρειες και τεχνικά ζητήματα που θα πρέπει να διευθετήσουμε. Όμως, παρόλα αυτά, αυτό δεν αφαιρεί τίποτα από το βάρος της σημερινής συμφωνίας. Θα ήθελα γι' αυτό το λόγο και τον Ντόναλντ Τούσκ να τον ευχαριστήσω θερμότατα για τις προσπάθειες που κατέβαλα,
όπως επίσης και τον Τούρκο Πρωθυπουργό, ο οποίος συμμετείχε στις συζητήσεις και έκανε τα πάντα για να φτάσουμε σε αυτή την συμφωνία. Και συνεπώς ήδη έχουμε κάνει ένα μεγάλο βήμα μπροστά σε σχέση με αυτά που είχαμε πει στο προηγούμενο, στην προηγούμενη συνάντηση κορυφής. Asyl- oder Visapflichten, die eingeführt και φυσικά σε αυτό περιλαμβάνεται το γεγονός ότι θα ανοίξει το κεφάλαιο 17, ότι θα συμφωνήσαμε να καταπολεμήσουμε μαζί με την Τουρκία τη δράση των παράνομων διακινητών. Έχουμε ξεκινήσει, όπως ξέρετε, όπως είχαμε συμφωνήσει στην προηγούμενη σύνοδο κορυφής, την συνεργασία μας με το ΝΑΤΟ για την διαφύλαξη των συνόρων. Και σήμερα, με αυτά που συμφωνήσαμε, πιστεύουμε ότι πραγματικά θα καταφέρουμε ακόμα ένα χτύπημα, θα μπορέσουμε να καταστρέψουμε, θα έλεγα, το μοντέλο πάνω στο οποίο βασίζεται η δράση των διακινητών, έτσι ώστε και να εμποδίσουμε την παράνομη είσοδο στην Ευρώπη, αλλά και να βελτιώσουμε τις συνθήκες διαπλήρωσης όσων βρίσκονται ήδη στην Ευρώπη. Παραδείγματος χάρη, συμφωνήσαμε ότι όλοι οι μετανάστες οι οποίοι φτάνουν στην Τουρκία και επιχειρούν να περάσουν στην Ελλάδα παράνομα θα αποστέλλονται πίσω στην Τουρκία. Αυτό αποτελεί μια σημαντική διεθνή συμφωνία. Θεωρούμε όμως ότι ακόμα μεγαλύτερη συμφωνία είναι το γεγονός ότι θα τηρούνται σε αυτή την διαδικασία όλες οι συνθήκες του διεθνούς δικαίου. Οι άνθρωποι αυτοί θα καταγράφονται και βέβαια αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και για την Ευρωπαϊκή Ένωση καθώς αποτελεί ένα κράτος δικαίου και για την συμφωνία που έχει υπογράψει με την Τουρκία. Επίσης, η συμφωνία αυτή θα ισχύσει από την 20 Μαρτίου 2016. Όλοι λοιπόν οι πρόσφυγες οι οποίοι θα φτάνουν στα ελληνικά νησιά από την Τουρκία από την 20 Μαρτίου 2016 θα αποστέλλονται, θα επιστρέφονται πίσω στην Τουρκία και εφόσον δεν υπάρχει βάσιμος λόγος να υποβάλουν αίτημα προς άσυλο. Όσον αφορά τους Σύριους, καταλήξαμε ότι για κάθε παράνομο Σύριο ο οποίος επιστρέφεται στην Τουρκία, ένας άλλος Σύριος ο οποίος έχει εισέλθει νόμιμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα έχει το δικαίωμα μετεγκατάστασης παραμονής στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και βέβαια για όλους όσους επιστρέφονται προβλέπεται η επανεγκατάσταση σε κράτη γειτονικά της Συρίας τα οποία θα υποστηριχθούν ώστε να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν το επιπλέον βάρος και των ανθρώπων αυτών. Και φυσικά όσον αφορά την μετεγκατάσταση υπάρχει και η Ελλάδα με την Ιταλία, οι οποίες θα φέρουν ένα σημαντικό βάρος αυτής και επίσης θα ενισχυθούν με πόρους για να το καταφέρουν. Einsetzen und hierüber gab es auch eine große Επίσης, συζήτηση έγινε και για τα περαιτέρω δαπάνες που θα απαιτηθούν για την υποστήριξη αυτού του σχεδίου. Ελπίζουμε ότι με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε το σχέδιο της με την κατάσταση ταχύτερα από ότι με άλλο τρόπο. Φυσικά,
αν το μοντέλο δεν λειτουργήσει, θα πρέπει να σκεφτούμε κάτι άλλο, αλλά προς το παρόν θα ισχύσει αυτό. Η Τουρκία βεβαίως θα πρέπει να καταβάλει περαιτέρω προσπάθειες για να κλείσει κάθε άλλη οδό παράνομης εισδοχής στην Ευρώπη, παράνομης μετανάστευσης. Και εάν τα καταφέρουμε να την σταματήσουμε ή τουλάχιστον να την ελαχιστοποιήσουμε, τότε θα χρησιμοποιήσουμε τον μηχανισμό, αν θέλετε, εθελοντικής εγκατάστασης των προσφύγων στα κράτη της Ευρώπης. Έχουμε επίσης ένα άλλο θέμα, το οποίο αφορά μια σειρά θυμάτων που αφορά την Τουρκία. Το ένα θέμα αφορά καταρχήν την απελευθέρωση της βίζας για τους Τούρκους πολίτες. Φυσικά υπάρχουν ορισμένες προϋποθέσεις που θα πρέπει να εκπληρωθούν πριν πραγματοποιηθεί κάτι τέτοιο. Ένα ολόκληρο σχέδιο το οποίο η Τουρκία θα πρέπει να ακολουθήσει μέχρι τα τέλη του Ιουνίου για να ξεκινήσει μια διαδικασία την οποία θα πρέπει βεβαίως να αξιολογήσει καταρχήν η Επιτροπή. Όσον αφορά τα 3 δισεκατομμύρια ευρώ τα οποία θα διατεθούν στην Τουρκία για τους πρόσφυγες, φυσικά θα επιταχυνθεί η εκταμείευσή τους. Συμφωνήσαμε επίσης να δοθούν σε υποδομές, κυρίως στην υγεία, στην κάλυψη της διατροφής και άλλων τρεχόντων δαπανών. Και σε περίπτωση που δεν αρκέσουν, θα υπάρξει ζήτηση και για περαιτέρω κεφάλαιο. Όσον αφορά το κεφάλαιο 17, αυτό έχει ήδη ανοίξει. Θα ανοίξει επίσης και το κεφάλαιο 33 στα πλαίσια της Ολλανδικής Προεδρίας και κατόπιν θα συζητηθεί και το άνοιγμα περαιτέρω κεφαλαίων, αλλά αυτό θα πρέπει να το προετοιμάσει ακόμα η Επιτροπή. Όσον αφορά την βελτίωση της συνθήκης διαβίωσης των προσφύγων που βρίσκονται ακόμα στην Τουρκία, θα ληφθούν όλα τα απαραίτητα μέτρα ώστε να ζήσουν μεγαλύτερη ασφάλεια στις συνοριακές περιοχές της Τουρκίας όσοι πρόσφυγες έχουν συγκεντρωθεί εκεί και σε κάθε περίπτωση η επιτυχής διαδικασία διαπραγμάτευσης που είχαμε με την Τουρκία νομίζω ότι αποτελεί ένα σημαντικό βήμα προς αυτή την κατεύθυνση. Und wird monatlich, wird das Ganze το σχέδιο dann, αυτό βεβαίως θα αξιολογείται μηνιαία. Wir haben jetzt vor uns eine sehr große logistische. Good afternoon, ladies and gentlemen. Παρακολουθήσαμε λοιπόν τις δηλώσεις της κυρίας Μέρκελ αυτή τη στιγμή.